όχι τα χέρια χαρούμενα, κανείς και κακό να μην πάθαν, αρνίδια μονεμένα, κανείς και κακό να μην πάθαν, αρνίδια μονεμένα. Ποιος έπεσε πάνω? Ωραία είναι, άμα δεν χτυπήσω δεν μεγάλο. Πάω κατά σένα τώρα. Γιατί άφησες την κόντρα, αφού κόλληκες εδώ. Ακουμπούσε αυτή η καρέκλα εδώ. Έτσι. Ελένη, πάρε το πατάκι. Ναι ρε. Έλα, βάλ το πατάκι. Ό,τι να με γαμπάνα, τώρα δεν τον υφαίνα, τώρα δεν τον υφαίνα. Ό,τι να με γαμπάνα, τώρα δεν τον υφαίνα, τώρα δεν τον υφαίνα. Τέξω πόρτο με σκομπίζεν, ήθελε και Δεν είπες τίποτα, λέω, πάρεις τίποτα, κατευθείαν πάω. Ας θέλαμε ελικόπτερο το φέρει ρε. Ένα ελικόπτερο το φέρναμε κατευθείαν. Μια ώρα εδώ ήταν. Κλεισμένο πράγμα. Πόσοι. Έλα. Να σε πω εγώ. Να είπατε να μην κρύφτε. Να πάω τώρα και τον άντρα την ανεπέρεσε εκείνον καλότερε. Τον άντρα την ανεπέρεσε εκείνον καλότερε. Εκείνον καλότερε. Παίζαμε κρυφτού και κάποιος άναψε «Μαμά! Μαμά! Ποιος θα ανέβει εγώ το νοκυπίου?» Γιατί εμείς θα είδαμε κλειστά και μετά άναβα και τα ξαναπλήσαμε και το ξανανόμαμε. Ο κλέφτης είναι εκεί. Εσείς δεν δουλειάξετε. Ο κλέφτης καταρχήν